Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Μετά από αρκετό καιρό είπα να ανεβάσω ένα καινούριο βίντεο. Εσείς αν έχετε ανακαλύψει το κανάλι μόλις τώρα, κάντε μία εγγραφή και ένα κλικ στο καμπανάκι για να βλέπετε τι ανεβάζω κάθε φορά. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές, το πλέξιμο είναι ψυχοθεραπεία, εγώ έτσι το βλέπω. Μακάρι να σας κάνει και εσάς όσο καλό κάνει σε μένα. Εγώ κάνω πάντα εύκολα σχέδια, αλλά εσείς μπορείτε να πλέξετε ό,τι θέλετε, αρκεί να ασχοληθείτε, αν σας αρέσει βέβαια. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι σήμερα, εύκολη πλέξη. Είναι κάπως διπλή, είναι όμορφη. Οι βελόνες που χρησιμοποιώ είναι νούμερο 4, αλλά εσείς μπορείτε να κάνετε με όποια βελόνα θέλετε, ανάλογα πόσο λεπτό είναι το πλεκτό σας, το νήμα πόσο χοντρό είναι, τι θα το κάνετε. Μπορεί να γίνει από ζακέτα, λαιμός, μπλουζάκι και οτιδήποτε άλλο εσείς σκεφτείτε. Η πόντη που βάζω εδώ στην άκρη είναι μονός αριθμός και θα σας πω γιατί. Έχω ξεκινήσει, τους έχω βάλει εδώ τους πόντους, έχω πλέξει και την πρώτη μου σειρά με πιο ανοιχτόχρωμο νήμα, γιατί είπαμε ότι πάντα το ανοιχτόχρωμο φαίνεται πιο όμορφο, και ξεκινάω να σας δείξω πώς θα κάνουμε την πλέξη αυτή. Το πρώτο το πλέκουμε κανονικά. Αυτά τα δύο τα παίρνουμε μαζί, έτσι, το βγάζουμε, ρίχνουμε μία πάνω στη θηλιά, ένα πόντο πάνω στη βελόνα, παίρνουμε πάλι τα άλλα δύο μαζί, αυτό πάλι πάνω στη βελόνα και το σχέδιο προχωράει έτσι. Είναι πανεύκολο. Επαναλαμβάνετε, βλέπετε ότι στο ανοιχτόχρωμο δείχνει πιο καλό από ότι στο γκρι. Βλέπετε, πάλι πάνω στη βελόνα. Είναι πολύ όμορφο σχεδιάκι και πολύ απλό. Και αρχίζει εδώ και φαίνεται πώς θα γίνει. Συνεχίζετε και πλέκετε όλη την σειρά έτσι. Ρίχνουμε πάνω στη βελόνα. Παίρνουμε από μπροστά αυτά τα δύο, πάντα από μπροστά. Τα βγάζουμε μαζί. Πάλι πάνω στη βελόνα.
μέχρι να φτάσουμε στην άκρη. Ρίχνουμε έτσι πάνω στη βελόνα. Το κρατάμε λίγο με το δάχτυλο για να μην φύγει. Δεν είναι τίποτα. Πάμε εκεί. Να θυμόσαστε ότι την ακριανή πάντα την πλέκουμε μόνη της, γιατί έχει σημασία αυτό, επειδή κάθε φορά αλλάζει στο σχέδιο. Αλλάζει το σχέδιο για να γίνει αυτά εδώ που έχει εδώ τα κουτάκια. Παίζει ρόλο ότι η ακριανή θα πλέκεται μόνη της. Να τη φαίνεται εδώ πέρα. Πάλι βάζουμε πάνω στη βελόνα, αφού έχουμε βγάλει αυτά που πλέξαμε μαζί. Ο καιρός έχει αρχίσει να χειμωνιάζει και τα πλεκτά οπωσδήποτε θα μας χρειαστούν περισσότερο τώρα. Και είναι και η εποχή που μένουμε μέσα στο σπίτι περισσότερο και όποιοι αγαπάνε το πλεκτό θα ασχοληθούν, πιστεύω, λίγο παραπάνω όπως το αγαπώ εγώ. Ελπίζω να το αγαπήσετε κι εσείς βλέποντας αυτά τα πολύ εύκολα και απλά σχέδια που πάντα ανεβάζω. Εδώ επειδή γλιστράει λίγο η βελόνα, η πρώτη αρχή πάντα είναι λίγο δύσκολη, το είπαμε. Τα δύο μαζί, ελπίζω να φαίνεται καλά και να το βλέπετε, να το καταλάβετε στο βίντεο. Θα πλέξω όλη τη σειρά για να δείτε και να παρακολουθήσετε, αν και είναι πολύ εύκολο, αλλά ελπίζω κάποιες αρχάρεις που θα το κάνουν να το καταλάβουν, γιατί είναι πάρα πολύ απλό. Θα γίνει πολύ ωραίο αυτό, σαν ζακετάκι πιστεύω, γιατί η πλέξη του είναι διπλή, έτσι όπως φαίνεται, και θα είναι πάρα πολύ καλό και με ένα νήμα έτσι χοντρό και λίγο μαλακό θα γινόταν ωραίο και λαιμός. Με ένα μαλακό έτσι νήμα και για παιδάκι, και θα γινόταν ωραίο και για σκουφί, γιατί παρόλο που έχει τις τρυπούλες είναι διπλή η πλέξη και θα είναι ζεστό. Φτάνουμε τώρα στην άκρη. Μας έχουν μείνει εδώ αυτά τα τρία. Παίρνουμε άλλα δύο. Η ακριανή είναι αυτή και την μπλέκουμε όπως είπαμε κανονικά. Αυτή είναι εδώ, την τελευταία. Έτσι. Έγινε η πρώτη σειρά. Βλέπετε πως είναι. Το γυρίζω τώρα το πλεκτό. Και συνεχίζω να πλέκω με τον ίδιο τρόπο που έπλεξα την προηγούμενη σειρά. Κρατάω εδώ τη βελόνα και πλέκω. Βάζω εδώ τη βελόνα μου και πλέκω κανονικά την πρώτη. Ρίχνω όμως, παίρνω μετά τις επόμενες δύο, όπως πήρα και πιο κάτω. Τώρα εδώ όμως θα ρίξω έτσι και θα πλέξω αυτές τις δύο, αυτές. Βλέπετε αρχίζει και αλλάζει το σχέδιο. Ρίχνω μία πάνω στη βελόνα και πλέκω αυτές τις δύο. Το δείχνει αυτό, πλέκοντας φαίνεται. Πάω και πλέκω πάλι αυτές τις δύο σαν μία. Ρίχνω πάνω στη βελόνα και πλέκω πάλι αυτές τις δύο. Εδώ το κάνουμε στην άκρη, είπαμε αυτό για να κρατηθεί καλά, και βλέπετε αρχίζει και γίνεται το σχέδιο. Στην αρχή θα φαίνεται λίγο μπερδεμένο,
Αλλά μετά θα ξεχωρίσει, γιατί όπως βλέπετε στο άλλο το πλεκτό ήδη έχει ξεχωρίσει στο δείγμα αυτό και φαίνεται διπλό. Νομίζω ότι είναι μια πολύ απλή και εύκολη πλέξη και μπορεί να γίνει πολλά πράγματα. Για μένα προσωπικά θέλει νήμα μαλακό, αφράτο, για να δείχνει πιο ωραία. Αλλά εσείς είναι δικό σας γούστο πώς θα μπορέσετε να το κάνετε. Και μπορείτε επίσης και να κάνετε ένα λεπτό νήμα, άμα θέλετε κάτι πιο φαντεζή, να κάνετε ένα λεπτό νήμα με χοντρές βελόνες για να γίνει, ας πούμε αν θέλετε να κάνετε μία εσάρπα και θέλετε να είναι φαντεζή ή ένα λαιμό ή μια εσάρπα για τους ώμους, μια πασμίνα, θα μπορούσε να γίνει με πιο χοντρές βελόνες και λεπτή κλωστή και θα ήταν πιο δικτυωτό, οπότε θα ήταν πάλι όμορφο. Τώρα τελειώνω την πρώτη μου σειρά και θα δείτε πώς θα κάνω την επόμενη. Γιατί πάλι θα έρθουν έτσι αυτά τα δύο μαζί για να πλεχτούν. Κοντεύουμε να τελειώσουμε τώρα. Το βάζουμε έτσι. Είναι εύκολο. Ρίχνουμε πάνω στη βελόνα και παίρνουμε μόνο τα δύο. Και η μπρος και η πίσω πλευρά πλέκεται το ίδιο, με τη διαφορά ότι με την ακριανή βελόνα, με την ακριανή θηλιά κάπως αλλάζει λίγο το πλέξιμο. Εδώ. Να το πάρω εδώ έτσι. Οι πρώτες σειρές είναι λίγο... Αν γλιστράει ειδικά και η κλωστή, είναι λίγο δύσκολες. Αλλά εντάξει, μετά θα το συνηθίσει. Και παίρνουμε... Κάτι έγινε εδώ τώρα, κάτι έχω μπερδέψει εδώ μάλλον. Έχουμε πλέξει την πρώτη θηλιά, μόνη της, και αφού ρίξουμε πάνω, παίρνουμε πάλι αυτά τα δύο. Εδώ ρίχνουμε τη θηλιά για να μπορέσει να γίνει μετά το δεύτερο. Πάλι ρίχνουμε πάνω στη θηλιά, στη βελόνα, πλέκουμε τα δύο μαζί. Μία θηλιά πάνω στη βελόνα, μία κλωστή μάλλον, την κλωστή ρίχνουμε πάνω στη βελόνα, συγγνώμη που είπα τη θηλιά, και τα πλέκουμε τα δύο μαζί. Εδώ πάντα βάζουμε τη βελόνα από μπροστά, δεν βάζουμε από πίσω. Μην επειδή βγαίνει έτσι, δηλαδή από αυτή την πλευρά, προσπαθήσετε να το κάνετε... να το βάλετε από την πίσω πλευρά, πάντα τη βάζουμε μπροστά τη βελόνα. Τα πλέκουμε αυτά τα δύο μαζί. Έτσι, τα δύο πάλι, γιατί βλέπετε πως έρχεται πάντα, τα δύο μαζί. Έτσι. Και συνεχίζουμε και το πλέκουμε αυτό εδώ. Δεν είναι δύσκολο. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Να μην τα επαναλαμβάνω. Αυτό είναι. Βλέπετε ήδη άρχισε και σχηματίζεται εδώ το σχέδιο. Εδώ είναι καλύτερο. Αν θέλετε να σας πλέξω λίγο από εδώ για να δείτε πιο καλά ότι είναι πανεύκολο. Ορίστε. Ξανακάνουμε πάλι την αρχική. Την μπλέκουμε έτσι. Και βλέπετε. Είναι πάλι μία εδώ σταθερή και μία που ρίξαμε πάνω. Αυτό.
Ξαναρίχνουμε εδώ για να κάνουμε πάλι για την επόμενη σειρά, όπως είπαμε, τα δύο μαζί. Και έτσι συνεχίζουμε και πλέκουμε αυτήν εδώ την πλέξη, την όμορφη, την απλή, που θα τη χρησιμοποιήσουμε όπου εμείς θέλουμε. Εγώ προσωπικά θα μου άρεσε να γίνει λαιμός. Είναι πολύ μαλακιά, είναι πολύ ζεστή, είναι και όμορφη. Να το κάνεις έναν ωραίο λαιμό αυτό εδώ. Ένα κασκόλ επίσης θα ήταν πολύ ωραίο. Και θα είναι και τόσο ευχάριστο να πλεχτεί. Μπορεί να το πλέξει και κάποια που θα ξεκινήσει τώρα να πλέκει. Δεν θα τη ζορίσει πουθενά. Και όπως σας είπα, το πλέξιμο είναι ψυχοθεραπεία. Γι' αυτό μην ξεχνάτε να παρακολουθείτε όλα αυτά τα απλά βίντεο που ανεβάζω κάθε φορά και να κάνετε και μία εγγραφή και ένα κλικ στο καμπανάκι για να έρχονται οι ειδοποιήσεις, γιατί τώρα με το χειμώνα πιστεύω ότι θα ανεβάσω και άλλα εύκολα μικρά βίντεο αναλυτικά. Ό,τι πρόβλημα θέλετε ρωτήστε στα σχόλια και εγώ θα σας απαντήσω. Επίσης θέλω να πω άλλη μια φορά ότι ρωτάτε πόσες θηλιές να βάλω ή πόσα ποδαράκια να βάλω. Πάντα αυτό προκαθορίζεται στο τι έχουμε να κάνουμε, οι διαστάσεις, και στο νήμα, στο πάχος του νήματος. Και φυσικά όταν το νήμα είναι χοντρό θα βάλουμε και μία βελόνα χοντρή. Όταν είναι λεπτό θα βάλουμε μία βελόνα πιο λεπτή. Οπότε συνήθως μετράμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε σε πόντους και να ξέρετε ότι 2 θηλιές εδώ, αυτό είναι ένας πόντος. Οπότε μπορείτε να βρείτε εύκολα πώς θα μπορούσατε να κάνετε. Δηλαδή κάνοντας 1, 2, 3, 4 θηλιές στη βελόνα είναι ένας πόντος. Οπότε μετρώντας τους πόντους αυτού που θέλετε να κάνετε, τα σαντιμέτρα δηλαδή, τα εκατοστά, ξέρετε ότι επί 4 και θα υπολογίζετε πάντα ότι έτσι βγαίνουν οι διαστάσεις. Βέβαια, αν είναι χοντρό το νήμα θα είναι επί 3. Πιο χοντρό επί 2. Να ξέρετε ότι συνήθως αυτό το πάχος, το μεσαίο νήμα, το μεσαίο πάχος στο νήμα είναι 4 θηλιές στη βελόνα, ένας πόντος, 1 εκατοστό δηλαδή. Αυτά και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο και εύχομαι καλά πλεξίματα και καλό χειμώνα, αν και φέτος άργησε ακόμη να έρθει πολύ. Γεια σας!